Φέτος αποφασίσαμε να αλλάξουμε το παράδειγμα στην εκπαίδευση. Είπαμε στα παιδιά, πάρτε τη φαντασία σας και ελάτε. Φεύγουμε από την αποστήθηση και περνάμε στην ανάπτυξη των δεξιοτήτων. Κριτική ικανότητα, δημιουργικότητα, ανθεκτικότητα, συγκέντρωση, επιμονή, συνεργασία, ομαδικότητα. Η επίγνωση του εγχειρήματος που έχουμε είναι πλήρης. Αυτό όμως δεν μας απαγορεύει να είμαστε ούτε συνένωση, ούτε συμμέτοχοι σε αυτό που θα φυτρώσει ή δεν θα φυτρώσει μες στην έρημο. Αν μπορέσει ο κάθε ένας από εμάς να ανθίσει, η κοινωνία μας θα γίνει τύπος. Αλλά πρέπει πρώτα να ανθίσει. Το 2017 συνειδητοποίησαμε ότι πρέπει να αλλάξει το παράδειγμα στην εκπαίδευση. Έχοντας ήδη κάνει 5 χρόνια master classes, συνειδητοποίησαμε ότι ο τρόπος να γίνει αυτό ήταν η διαφοροποίηση. Αυτή ήταν η νέα ανάγκη. Αποφασίσαμε λοιπόν να κάνουμε μια ημερίδα στην οποία θα δίναμε εμείς τα παραδείγματα όσων έχουμε δοκιμάσει στα master classes και με αυτόν τον τρόπο να γίνει και μια προσπάθεια εξωτερήκευσης, καθώς ήταν η πρώτη φορά που η Χαρισμάθεια άνοιγε στο κοινό τις δράσεις της. Στην ημερίδα αυτή λοιπόν παρουσιάσαμε τεχνικές τις οποίες είχαμε δοκιμάσει κατά τη διάρκεια των master classes και ξέραμε ότι προσφέρονται για διαφοροποίηση. Παρουσιάσαμε λοιπόν μαθήματα τα οποία είχαν να κάνουν με gamification, με αυτονομία στη μάθηση, περιλάμβαναν storytelling, αλλά παρουσιάσαμε και πλάνα τα οποία περιείχαν project-based learning και problem-based learning. Ήταν η πρώτη φορά έτσι που ήρθαμε σε επαφή και ήταν τις πρώτες φορές που θεώρησα ότι γινόταν μια πολύ καλή ουσιαστική και συστηματική προσπάθεια για να βγει η έννοια προς τα έξω. Θυμάμαι είχαμε μιλήσει όλοι μαζί για αρκετά θέματα, είχαν και κάποια workshops σχετικά με το πώς μπορούμε να προσαρμόσουμε τεχνικές μέσα στην τάξη για τα παιδιά αυτά. Προτού ξεκινήσουμε μια οποιαδήποτε συζήτηση για τις απαιτήσεις που θα πρέπει να έχει το σχολείο, πρέπει πρώτα να δημιουργήσουμε μια κοινή βάση επικοινωνίας. Πρέπει να ορίσουμε τι είναι ή τουλάχιστον τι θα έπρεπε να είναι το σχολείο. Η εκπαίδευση σε κάθε κοινωνία έχει ένα συγκεκριμένο ρόλο και στόχο. Να μπορέσει να δώσει στους μαθητές ό,τι μπορεί καλύτερο για να μπορέσουν οι ίδιοι μέσα από την αλληλεπίδραση της τάξης να εκφράσουν τον εαυτό τους, να τον αντιληφθούν πρώτα και μετά να τον εκφράσουν τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Γιατί μόνο έτσι καταλαβαίνουμε τι μπορούμε να κάνουμε, τι δεν μπορούμε να κάνουμε και πώς μπορεί να προσφέρουμε. Σήμερα το σχολείο απλά σου λέει μάθε απ' έξω πράγματα, τα οποία το ξέρω ότι θα τα έχει ξεχάσει μεθαύριο, αλλά εμένα με ενδιαφέρει να μπορείς να μαθαίνεις απ' έξω πράγματα. Μετά θα μάθεις άλλα πράγματα απ' έξω, γιατί πρέπει να μαθαίνεις πράγματα καλύτερα από πριν. Μετά να μαθαίνεις και άλλα πράγματα, και άλλα πράγματα, και άλλα πράγματα. Είμαστε στην εποχή της πληροφορίας. Στην εποχή της πληροφορίας η απομνημόνευση δεν βοηθάει. Σε βοηθάει να ξέρεις πράγματα, σε βοηθάει να μπορείς να ανακαλέσεις πράγματα για να μπορέσεις να κάνεις εκτιμήσεις, να έχεις προγνωστική ικανότητα, να μπορείς να κάνεις μια εκτίμηση στο αν θα πάει πιο γρήγορα, πιο αργά, πιο ψηλά, πιο χαμηλά. Αλλά όταν ψάχνεις πληροφορία, συγκεκριμένη πληροφορία, στην άκρη του χεριού σου έχεις έναν υπολογιστή, έχεις ένα τάμπλετ, έχεις ένα κινητό. Για ποιο λόγο να πρέπει να απομνημονεύσεις τις ακριβείς ημερομηνίες, τα ακριβή ονόματα, τον ακριβή τρόπο, την ακριβή μεθοδολογία που συμβαίνει κάτι. Είναι κάτι το οποίο δεν απευθύνεται πια στη δική μας εποχή. Σήμερα θα πας να δώσεις μια συνέντευξη κάπου, κανένας δεν θα σε ρωτήσει τι ξέρεις. Θα σε ρωτήσει τι μπορείς να μάθεις. Ό,τι και να ξέρεις σήμερα, όταν είναι τόσο εξειδικευμένο, σε 5 χρόνια είναι παροχημένο, δεν ισχύει πια. Άρα το ζητούμενο δεν είναι τι έμαθες. Το ζήτημα είναι τι μπορείς να μάθεις. Αν έχεις πλαστικότητα, αν έχεις ιδέες, αν έχεις φαντασία, αν έχεις κρίση, αν μπορείς να κάνεις μια παρατήρηση σε κάποιον και να καταλάβει ότι αυτό που του λες θα πάει τη δουλειά του λίγο παραπέρα, αν μπορείς να συνεργαστείς, αν έχεις μάθει να επικοινωνείς, αν έχεις μάθει να παίρνεις ευθύνες. Αυτά είναι πράγματα τα οποία όταν θα πας να δώσεις μια συνέντευξη σε οποιαδήποτε δουλειά, αυτά θα εξετάσουμε. Αυτά είναι αυτά που θα πρέπει να έχεις κερδίσει από το σχολείο. Αυτά είναι transferable. Τα παίρνεις από το σχολείο, τα μαθαίνεις, βγαίνεις έξω και τα χρησιμοποιείς όντως. Το πώς λένε τη μητέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου δεν θα στο ρωτήσει κανείς κάποιον. Εκτός και αν πας στον εκατομμυριούχο, αλλά ποια είναι η πιθανότητα να σου χρειαστούν όλες αυτές οι ημερομηνίες, όλα αυτά τα γεγονότα, όλες αυτές οι λίμνες, τα ποτάμια, τα βουνά, να τα μάθεις απ' έξω και να τα έχεις σε καταλόγους στο μυαλό σου, να τα κάνεις τι. Άρα αυτό που θα έπρεπε να έχει σαν στόχο το σχολείο
είναι να σε μάθει να σκέφτεσαι. Αν σε μάθει να σκέφτεσαι, αν μπορεί να σε βάλει σε ανοιχτά πεδία, με μη προκαθορισμένες φόρμες και εσύ να μάθεις να προσαρμόζεσαι σε αυτά, αυτό είναι το στίχημα. Νομίζουμε ότι η εκπαίδευση πρέπει να ακολουθεί την κοινωνία. Δεν πρέπει να την ακολουθεί. Δεν πρέπει απλά να εντάσσεται στην κοινωνία. Πρέπει να την οδηγεί. Πρέπει να αλλάξουμε τρόπο στη φιλοσοφία της εκπαίδευσης. Πρέπει να είναι μπροστά από την εποχή της. Ο ρόλος του σχολείου, αυτά τα 14 χρόνια πια υποχρεωτικής εκπαίδευσης, αυτές οι δεκάδες, χιλιάδες ώρες που περνούν τα παιδιά εκεί, φτάνουν για να βγαίνοντας τα παιδιά από το σχολείο να είναι world class experts σε αυτό που κάνουν. Αν έμπαιναν στη διαδικασία να προσπαθούν να ξεπεράσουν τα όρια τους, σε κάθε μία από αυτές τις προπονήσεις, σε κάθε ένα από αυτά τα μαθήματα, δαπανώντας σε 14 χρόνια δεκάδες χιλιάδες ώρες πάνω σε αυτά, βγαίνοντας από το σχολείο, θα έπρεπε να είναι experts στην κριτική ικανότητα, στη δημιουργικότητα, στη συνεργασία, στα ηγετικά χαρακτηριστικά, στα επικοινωνιακά χαρακτηριστικά, στη συγκέντρωση, στην επιμονή, στην ανθεκτικότητα. Θα έπρεπε να μπορούν να έχουν αποκομίσει πράγματα τα οποία θα τα έχουν πια σε έναν πάρα πολύ υψηλό επίπεδο, σε έναν πάρα πολύ καλό βαθμό. Θα τα έχουν κατακτήσει. Αυτό δεν είναι κάτι που σήμερα το σχολείο σου προσφέρει. Είναι σημαντικό να έρθει μια αλλαγή στη ροή των πληροφοριών, στον τρόπο, στο είδος, στο περιεχόμενο των μαθημάτων, ώστε να μπορούν τα παιδιά να βρουν ενδιαφέρον στο σχολείο. Η διαφοροποιημένη εκπαίδευση είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο το οποίο έχουμε στο εκπαιδευτικό μας σύστημα ή θα έπρεπε να το είχαμε τουλάχιστον. Έχει να κάνει με το κάθε παιδί μέσα στην τάξη να μπορέσει να αντιληφθεί το δυναμικό του, να μπορέσει να αντιληφθεί τι μπορεί να προσφέρει και έτσι λοιπόν να μπορέσει να συμμετέχει πάρα πολύ καλά και αποδοτικά στην εκπαιδευτική διαδικασία. Σε μία τάξη 25 παιδιών, κάθε παιδί έχει διαφορετικές ανάγκες, δική του προσωπικότητα, τον δικό του τρόπο να μαθαίνει, αλλά και τον δικό του ρυθμό. Αυτό που συνειδητοποιούμε καθημερινά στην τάξη είναι ότι υπάρχει μεγάλη ανάγκη να διαφοροποιήσουμε τις απαιτήσεις που έχουμε από κάθε μαθητή, αλλά και τον ίδιο τον τρόπο που κάνουμε μάθημα. Μαθητές οι οποίοι ήδη έχουν μία ευχέρεια πρέπει να είναι σε θέση να έχουν προκλήσεις ώστε να δούνε ποιο είναι το επόμενο βήμα και οι μαθητές που δυσκολεύονται και αυτοί πρέπει να έχουν την ευκαιρία να πετύχουν σε πράγματα, οπότε ο εκπαιδευτικός είναι καλό να προσαρμόζει τη διδασκαλία του, αλλά κυρίως τις απαιτήσεις του, με τέτοιο τρόπο που να πατάει πάνω στη ζώνη επικείμενης ανάπτυξης των μαθητών. Το μοντέλο της διαφοροποιημένης εκπαίδευσης έχει σαν βάση στον πυρήνα του τις δεξιότητες, την καλλιέργεια δεξιοτήτων. Και αυτό γιατί? Έχεις έναν μαθητή που μπορεί να χρειάζεται 2 ώρες για να μάθει ένα γνωστικό αντικείμενο. Έχεις έναν μαθητή που θα μπορούσε να το έχει μάθει και σε μισή ώρα. Έχεις έναν μαθητή που έχει δυσκολίες και θα μπορούσε να χρειάζεται 5 ώρες για να το μάθει. Τι έρχεται και λέει η διαφοροποίηση? Εγώ θα σου δώσω 6 ώρες για να το μάθεις αυτό το γνωστικό αντικείμενο. Τι θα γίνει? Αυτός που θα τελειώσει στη μισή ώρα, τις υπόλοιπες 5,5 ώρες θα καλλιεργεί δεξιότητες. Θα του δώσω τέτοιες ασκήσεις που θα μπορεί, εφόσον έχει μάθει το πληροφοριακό περιεχόμενο, να μπει και να καλλιεργήσει την κριτική του ικανότητα, τη δημιουργικότητά του, τη συνεργασία του, την ανθεκτικότητά του. Θα του ζητήσω διαφορετικές λύσεις, θα του ζητήσω καλύτερες λύσεις, θα του ζητήσω περισσότερες λύσεις, θα του ζητήσω να υλοποιήσει τις λύσεις του. Ο άλλος μαθητής που θα τελειώσει στις 2 ώρες μπορεί να μην έχει 5,5 ώρες, αλλά θα έχει 4. Ο άλλος που θα τελειώσει στις 5 ώρες θα του δώσω άλλη 1 ώρα, εφόσον έχει μπει και έχει μάθει αυτό που έχει μάθει, να το εμπεδώσει, βάζοντάς το σε εφαρμογή. Άρα όλοι, ανεξαρτήτως επίπεδου ετοιμότητας, καλλιεργούν δεξιότητες οι οποίες είναι αυτές που θα τους χρειαστούν όταν θα βγουν έξω στην πραγματική του ζωή, στην καθημερινότητά τους. Έχουμε κάνει μάθημα με 6 διαφορετικά επίπεδα ετοιμότητας μέσα στην ίδια τάξη. Με παιδιά που ήταν πολύ πάνω από το μέσο όρο
Μέχρι και παιδιά που βρισκόντουσαν με βαριές μαθησιακές δυσκολίες. Πώς μπορείς να το κάνεις αυτό? Δεν μπορείς να το κάνεις αν δεν βάλεις μέσα δεξιότητες. Δεν μπορείς να δώσεις τον χρόνο που χρειάζεται κάποιος που έχει μαθησιακές δυσκολίες, αν οι υπόλοιποι κάθονται και κοιτάνε έξω το παράθυρο ή ζωγραφίζουν. Γιατί βλέπεις ότι μια ολόκληρη τάξη έχει χαθεί, δεν έχει τίποτα να κάνει και εσύ πρέπει να δώσεις λίγο χρόνο ακόμα σε αυτόν που έχει τις μαθησιακές δυσκολίες. Ναι, αλλά γιατί να μην εμπλουτίσεις το μάθημά σου? Γιατί να μην το δώσεις βάθος? Γιατί να μην κάνεις αυτή την εμβάθυνση που θα επιτρέψει στους υπόλοιπους να έχουν πράγματα να κάνουν όσο αυτός θα παίρνει το χρόνο που χρειάζεται? Και εκεί λοιπόν έρχεται και λες: ωραία, εγώ να τον δώσω τον παραπάνω χρόνο. Πού να τον βρω, έχω τόσο χρόνο? Εκεί λοιπόν η λέξη κλειδί είναι διαθεματικότητα. Αν μπορούσες ταυτόχρονα να διδάξεις περισσότερα γνωστικά αντικείμενα, κερδίζεις χρόνο, γιατί δεν χρειάζεται να κάνεις εισαγωγή για το καθένα από αυτά. Έρχεσαι, λες μια ιστοριούλα, η οποία ιστοριούλα αυτόματα μου δημιουργεί την ανάγκη να σου μάθω κάτι στη γλώσσα, τα γέννη, τις κλίσεις, τις πτώσεις, το οτιδήποτε. Ταυτόχρονα αυτή η ιστοριούλα είναι και ένα πρόβλημα και πρέπει να το λύσεις και μαθηματικά. Άρα εγώ εκεί θα σου δώσω περισσότερο χρόνο, αλλά στην πραγματικότητα έχω γλιτώσει χρόνο γιατί δεν έχω κάνει 2 φορές αφόρμηση για να σε εισάγω σε ένα γνωστικό αντικείμενο. Την έκανα 1 φορά και με αυτή την αφόρμηση δουλεύεις και στα 2 γνωστικά αντικείμενα. Μέσα από τη διαφοροποίηση, όταν παντρέψουμε τις δεξιότητες με τη διαθεματικότητα, μπορούμε να δημιουργήσουμε και κινητοποίηση στα παιδιά, γιατί σου έχω πει μια ιστορία, και να έχουν καλλιεργήσει πράγματα που θα τα χρειαστούν, αλλά και ο καθένας να έχει το ρυθμό του. Δεν θα έπρεπε να πηγαίνουμε όλοι στον ίδιο ρυθμό. Γιατί να πηγαίνουμε όλοι στον ίδιο ρυθμό? Γιατί να υποχρεώσει ένα παιδί που δεν μπορεί να προλάβει να τρέξει και να αφήσει κενά, γιατί δεν πειράζει, οι υπόλοιποι έχουν τελειώσει? Για ποιο λόγο να υποχρεώσει ένα παιδί που έχει τελειώσει? Όχι, θα περιμένεις εδώ και θα κοιτάξεις έξω από το παράθυρο μέχρι να τελειώσουν και οι υπόλοιποι. Αυτή είναι η ουσία της διαφοροποίησης. Η ουσία της διαφοροποίησης έχει να κάνει με το πώς μπορείς να πάρεις πράγματα που σου χρειάζονται στον ρυθμό που σου επιτρέπει η ετοιμότητά σου εκείνη τη στιγμή. Οι διαφορές στα μαθήματα που κάνεις στο σχολείο και με αυτά τα μαθήματα είναι πως στο σχολείο εστιάζουν σε ένα πράγμα και θέλουν να το μάθουμε γρήγορα, διότι πιστεύουν πως άμα το μάθουμε γρήγορα θα μας μείνει πιο εύκολα. Ενώ στη χαρισμάθεια μας το μαθαίνουν με ένα αργά και με ένα αριθμό τον οποίο το καταλαβαίνεις και σου μένει και σου κάνει εντύπωση. Στόχος μας είναι, για παράδειγμα, στο μάθημα της ιστορίας, να δούμε διαφθηματικά και άλλα μαθήματα, όπως τα μαθηματικά, για παράδειγμα. Η διάταξη των στρατευμάτων πάνω στο χάρτη. Πώς βοήθησε αυτό στη νίκη των Ελλήνων έναντι των Περσών? Αν δούμε την αρχιτεκτονική της Ρώμης, πώς αυτό μπορεί ταυτόχρονα να μας οδηγήσει στο να γράψουμε καλύτερα μία έκθεση? Θα μπορούσε η ιστορία να αποτελέσει το εφαλτήριο για να κάνουμε και δημιουργική γραφή? Όλα αυτά συντελούν έτσι ώστε το μάθημα της ιστορίας να μην είναι απλά μία αυστηρά αποστήθηση, αλλά με διαφορετικά κομμάτια και διαφορετικά βήματα να φτιάξουμε κάτι διαφορετικό, το οποίο θα ενώσουμε όλα τα άλλα μαθήματα τα οποία το παιδί απλά θεωρεί ότι είναι ξεχωριστά. Παραδοσιακά θεωρούσαμε ότι η ικανότητα μεταδοτικότητας ήταν ίσως η πιο σημαντική για έναν εκπαιδευτικό. Αυτό που καταλαβαίνουμε πια είναι ότι το πιο σημαντικό σε έναν εκπαιδευτικό είναι να μπορεί να διαβάζει τους μαθητές του. Να μπορεί να διαβάζει τις ανάγκες τους, τις ικανότητές τους, τις αδυναμίες τους. Και με βάση αυτές να μπορεί να παράγει υλικό το οποίο είναι κατάλληλο για αυτούς. Την πρώτη φορά που ένας δάσκαλος εφαρμόζει τη διαφοροποίηση στην τάξη του, νιώθει σαν μια αποκάλυψη να συμβαίνει μπροστά του. Τα παιδιά ξαφνικά ενεργοποιούνται, σταματάνε να κοιτούν τα ρολόγια, θέλουν να συνεχίσουν να δουλεύουν ακόμη κι αν έχει ξεκινήσει το διάλειμμα και όλο ρωτάνε πότε θα το ξανακάνουμε με αυτόν τον τρόπο. Με τον τρόπο που γινόταν το μάθημα, το κάθε παιδί είχε το χώρο να εκφραστεί όπως θέλει μέσα στο πλαίσιο του μαθήματος, να προσέξει όσο θέλει στο πλαίσιο του μαθήματος και γενικότερα το κάθε παιδί να προσλάβει από το μάθημα όσο το ίδιο μπορούσε περισσότερα.
Στην πραγματικότητα, η διαβάθμιση δυσκολίας, το να μπορώ να έχω διαφορετικά επίπεδα δυσκολίας μέσα σε ένα μάθημα, είναι κάτι το οποίο βοηθάει τα παιδιά. Και τα βοηθάει γιατί τους βάζει σε μια διαδικασία να εντείνουν και την συγκέντρωσή τους, αλλά και τη διάρκεια συγκέντρωσής τους. Μπορούν να έχουν μεγαλύτερη ένταση στη συγκέντρωσή τους, αλλά και μεγαλύτερη διάρκεια πάνω σε αυτό. Αποκτούν δηλαδή ανθεκτικότητα. Έχουν resilience. Δεν γίνεται να πάρεις ένα παιδί το οποίο δεν έχει προσπαθήσει ποτέ στη ζωή του και να πεις ξαφνικά: ωραία, κοίτα να δεις, τώρα πάμε να περάσουμε από μια σειρά εξετάσεων, και να αναρωτιέσαι γιατί αυτό το παιδί έχει φόβο αποτυχίας. Γιατί αυτό το παιδί έχει αγχώδη διαταραχή. Προφανώς γιατί έχει μάθει, έχει χτίσει την ταυτότητά του γύρω από το γεγονός ότι μπορεί πάρα πολύ εύκολα, χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια, να πετυχαίνει. Όταν αυτό το παιδί θα το βάλει σε μια διαδικασία από την οποία θα καθοριστεί η ζωή του και θα του πεις: ωραία, πήγαινε, ο Θεός μαζί σου, δεν θα τα καταφέρει. Και δεν θα φταίει που δεν θα τα καταφέρει. Δεν έχει ξαναμπεί ποτέ σε αυτή την ψυχική διάθεση. Άρα η επιμονή, η συγκέντρωση, η ανθεκτικότητα, το να μπορεί να διαχειρίζεται το φόβο της αποτυχίας του, το να μπορεί να δίνει το 100% του εαυτού του σε οποιαδήποτε συνθήκη, είναι πράγματα τα οποία πρέπει να μπορείς να μάθεις στο σχολείο. Και αυτό γιατί αυτά τα πράγματα είναι transferable. Είναι πράγματα που θα πάρεις από το σχολείο και θα τα χρησιμοποιήσεις στην πραγματική σου ζωή, στην καθημερινότητά σου. Πρέπει να καταλαβαίνουμε το σχολείο ως ένα περιβάλλον προπόνησης. Ως ένα περιβάλλον στο οποίο τα παιδιά μπορούν να δοκιμάζουν πράγματα, μπορούν να αποτυγχάνουν, μπορούν να βρίσκουν διαφορετικές στρατηγικές, μπορούν να δουλεύουν πάνω στις αδυναμίες τους για να τις κάνουν καλύτερες, μπορούν να ενισχύουν τα δυνατά τους στοιχεία. Δεν είναι ένα περιβάλλον στο οποίο έχει αυτό σκοπό το παιδί να μπει και να πάρει 10 βγαίνοντας. Δεν έχουν νόημα οι βαθμοί. Νόημα έχει το τι θα πάρεις μαζί σου, το τι θα βάλεις στη φαρέτρα σου φεύγοντας από το σχολείο. Στο πώς θα μπορέσεις δηλαδή, φεύγοντας από το σχολείο, να έχεις αποκομίσει στρατηγικές πράγματα, τα οποία όταν θα βγεις στην καθημερινότητά σου να μπορέσεις να τα χρησιμοποιήσεις. Αυτά τα πράγματα είναι οι δεξιότητες, είναι η ανθεκτικότητα, είναι η συγκέντρωση, η επιμονή, η υπομονή, να μην απογοητεύεσαι όταν δεν τα καταφέρνεις, να προσπαθείς ξανά. Αυτά είναι πράγματα που χτίζουν χαρακτήρες, χτίζουν συμπεριφορές. Και γι' αυτό και λέμε ότι θέλουμε ένα σχολείο με προσωπικότητα. Θέλουμε παιδιά που όταν θα βγαίνουν από το σχολείο να έχουν δημιουργήσει απαιτήσεις από τον εαυτό τους. Πόσο λυπηρό είναι για ένα παιδί να χρειάζεται να περάσει τόσες ώρες μέσα σε μία τάξη, φτάνοντας στο τέλος της σχολικής του ζωής, χωρίς να γνωρίζει τι πραγματικά μπορεί να καταφέρει. Το σχολείο λοιπόν έρχεται σαν σύστημα υποστήριξης να σου δημιουργήσει απαιτήσεις εξωγενώς, έτσι ώστε να καταφέρεις να νιώσεις τη χαρά της επίτευξης. Κοίτα να δεις τι μπορώ να καταφέρω, κοίτα να δεις τι μπορώ να κάνω, και να τις πάρεις αυτές τις απαιτήσεις ενδογενώς και να τις έχεις εσύ από τον εαυτό σου. Υπήρχε μια έρευνα που έλεγε ότι τα παιδιά στο δημοτικό κατά μέσο όρο έχουν μια διάρκεια συγκέντρωσης στα 15 λεπτά. Υπήρχε ένα σχολείο το οποίο, επειδή διάβασε αυτή την έρευνα, τι σκέφτηκε: αφού τα παιδιά έχουν μέση διάρκεια συγκέντρωσης 15 λεπτά, θα κάνουμε κι εμείς το μάθημα 25 λεπτά. Αυτή είναι η αντίληψη με την οποία διαχειριζόμαστε αυτή τη στιγμή την εκπαίδευση. Δεν πάμε με την εκπαίδευση να οδηγήσουμε τα πράγματα εκεί που θέλουμε. Πάμε με την εκπαίδευση να προσαρμοστούμε στα πράγματα που υπάρχουν τώρα και να τα ανακυκλώσουμε. Αντί να πει ότι για ποιο λόγο τα παιδιά δεν μπορούν να συγκεντρωθούν περισσότερο από 15 λεπτά. Γιατί δεν τους απαιτείται αυτό το πράγμα. Δεν τους το ζητάς. Δεν τους βάζεις σε μια διαδικασία να δουλέψουν και να επεκτείνουν τη διάρκεια συγκέντρωσής τους. Στα μαθήματα τα οποία κάνουμε, έχουμε καταφέρει να έχουμε παιδιά δημοτικού να έχουν attention span, διάρκεια συγκέντρωσης 3 ώρες και 15 λεπτά. Να κάνουν μάθημα για 3 ώρες και 15 λεπτά με τη συγκέντρωσή τους εκεί, σε πολύ δύσκολα γνωστικά αντικείμενα, χωρίς διάλειμμα, και να έχουν το μυαλό τους πάνω σε αυτό το οποίο συζητάμε. Αυτό δεν έγινε από τη μία μέρα στην άλλη. Έγινε γιατί δουλεύουμε πάνω στην ανθεκτικότητα των παιδιών. Δουλεύουμε πάνω στη διάρκεια συγκέντρωσης των παιδιών. Γιατί αυτό είναι μια δεξιότητα, και εφόσον είναι δεξιότητα, πιο εύκολα ή πιο δύσκολα καλλιεργείται. Δεν μπορείς να περιμένεις από όλα τα παιδιά να έχουν ένα διάστημα συγκέντρωσης 3 ώρες. Αλλά δεν μπορείς και να δεχτείς ότι ένα παιδί, επειδή όπως ήρθε απέδευτο, έχει διάρκεια συγκέντρωσης 15 λεπτά, θα πάμε να προσαρμόσουμε την εκπαίδευση στα 15 λεπτά που έχει διάρκεια συγκέντρωσης.
Όταν έρχονται τα παιδιά μέσα στην τάξη, πρέπει να καταλαβαίνουν ότι πηγαίνουμε για το αδύνατο. Ότι τους έχουμε βάλει στόχους στους οποίους δεν περιμένουμε ότι θα τα καταφέρουν. Και άρα είναι ok, είναι εντάξει που θα αποτύχουν. Πρέπει να μάθουν να διαχειρίζονται την αποτυχία και πρέπει να καταλάβουν ότι το ζητούμενο είναι να μπορούν να προσπαθούν 100% να δίνουν τον καλύτερο τους εαυτό, χωρίς να τους ενδιαφέρει μετά αν πέτυχαν ή απέτυχαν. Αν έχεις δώσει τον καλύτερο σου εαυτό, δεν σε νοιάζει μετά αν πέτυχες ή απέτυχες, γιατί πάρα πολύ απλά δεν μπορούσες να κάνεις κάτι παραπάνω. Άρα αυτό που ζητάμε από τα παιδιά είναι να μην τους ενδιαφέρουν τι κάνουν οι διπλανοί τους. Να τους ενδιαφέρει τι κάνανε οι ίδιοι. Μπορούσα να κάνω κάτι καλύτερο. Αν το παιδί μπορεί να βγει από το σχολείο και να έχει δημιουργήσει αυτή τη στάση, αυτή τη συμπεριφορά, αυτές τις απαιτήσεις απέναντι από τον εαυτό του, που να λέει ότι εγώ θα πρέπει σε κάθε τι στο οποίο ασχολούμαι να δίνομαι ολοκληρωτικά και να μπορώ να δώσω το 100% του εαυτού μου, έχουμε πετύχει. Γιατί ανεξάρτητα με το ποιο είναι το ενδιαφέρον του κάθε παιδιού, ανεξάρτητα με το ποιες είναι οι δυνατότητές του, με το ποιες είναι οι κλίσεις του, ποια είναι τα δυνατά ή τα δύναμα σημεία του, σημαίνει ότι θα τα εντοπίσει, θα τα δουλέψει, θα δώσει το 100% του εαυτού του σε αυτό που επιλέγει και θα γίνει αυτό που μπορεί να είναι. Θα έχουμε δηλαδή ένα παιδί με προσωπικότητα. Όταν στο τέλος του μαθήματος ήσουν πλέον σε θέση να κοιτάξεις όλη την 3ωρη, 2ωρη διαδρομή που ήταν το μάθημα και να καταλάβεις πόσα πράγματα έχεις πάρει μέσα σε λίγες ώρες, εν αντιθέσει με το πόσο λίγα ίσως έπαιρνες από την τυπική εκπαιδευτική διαδικασία του σχολείου, όχι μόνο ένιωθες έκπληκτος, αλλά ένιωθες και πολύ πιο γεμάτος από όσο ήσουν πριν από 3 ώρες όταν έμπαινες στην τάξη για να κάνεις μάθημα. Κάθε μαθητής πρέπει να έχει τη δυνατότητα και να πετύχει και να αποτύχει. Πρέπει να μπορέσει να πετύχει μετά από προσπάθεια, έτσι ώστε να αντιληφθεί στο τέλος ότι ό,τι κέρδισε ήταν μέσα από τις δικές του δυνάμεις και με αυτόν τον τρόπο χτίζει και την αυτοαποτελεσματικότητά του και αίσθηση ότι μπορεί να τα καταφέρει. Το να εντάξουμε τα project στη μαθησιακή διαδικασία είναι εξαιρετικά χρήσιμο. Μια ολόκληρη χρονιά να είσαι μαζί με 4 άτομα και να προσπαθείτε να λύσετε όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε
Οι μαθητές καλούνται να αξιοποιήσουν όσα διδάσκονται στο σχολείο, διευρύνουν τις γνώσεις τους, έχοντας πάντα στο μυαλό τους ότι μπορεί και να αποτύχουν. Το ζητούμενο λοιπόν είναι να βάλεις το παιδί σε μια περιπέτεια. Να νιώσει ότι είναι ζωντανό μέσα στην τάξη, όχι να τα αποκοιμήσεις.